Hello guys! Τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, εδώ πέρα, σήμερα όπως βλέπετε και στον τίτλο του επεισοδίου, φτιάχνουμε το πρώτο μας σπίτι στο χωριό μας, το οποίο σε λίγο παιδιά θα έρθουν και άλλα παιδιά, καλά σας το βίντεο. Θα φτιάξουν και αυτό το δικό του σπίτι, είναι το part 1 παιδιά, part 1 ακόμα. Θέλω απλά υλικά, όχι πολλά, έτσι, και άλλες φορές, ξέρετε κάτι, οπότε πάω και θέλω να πάρω τα καλά τα πράγματα, μου λέει να πληρώσω αρκετά. Οπότε, ξέρετε τι είναι δωρεάν? Το like παιδιά, το like και η εγγραφή. Κάντε ένα στα γρήγορα, διότι είναι το πρώτο βίντεο. Θέλω να μου το κάνετε, σας παρακαλώ, είναι η μόνη χάρη που σας ζητάω. Και σε λίγο καιρό θα βγάλουμε και merch, φυσικά. Εντάξει, ακόμα δεν βγάζουμε. Θα παίξουμε για άλλο παιχνίδι εκτός από το Minecraft, αλλά θα είναι το πιο κύριο. Λοιπόν, πιστεύω ότι κάπου, παιδιά, έχω κάνει πολλές προβολές. Μία μου λαγκέρνει, μία μου χαλάει το βίντεο, μία δεν έχει ήχο. Ελπίζω για χάρη μου, δεν με ξέρετε και ποτέ, πρώτο βίντεο είναι. Θέλω σας παρακαλώ να μου κάνετε ένα like και subscribe, διότι παιδιά έχω κάνει 15.000 προβολή, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Παρακαλώ! Δεν ζητάω κάτι άλλο παιδιά, λοιπόν. Κάπου εδώ καλά είναι. Όχι, θέλει λίγο πιο μεγάλο από εδώ. Έτσι, ναι. Ωραία. Θα φτιάξουμε μια σαν βίλα. Θα έχει τα φωτάκια του παιδιά. Το αγαπημένο μου χρώμα, ξέρετε ποιο είναι? Πού θα ξέρετε, αφού δεν σας το έχω πει ποτέ? Το κόκκινο και το μαύρο. Κοιτάξτε, μπορεί να το μαντέψετε επειδή έχω το κόκκινο και το μαύρο χαλί. Τέλος πάντων, θα είναι μια όμορφη βιλίτσα. Θα έρθουν και οι φίλοι μου σε λίγο καιρό, θα το κάνουμε πιο ωραίο. Δεν θα είμαι μόνος μου, ηρεμήστε. Γράψτε και κανένα σχόλιο, και αυτό δωρεάν είναι. Να ξέρω ότι σας αρέσει, πείτε μου. Όποιος μου κάνει σχόλιο και να μου γράψει ένα παιχνίδι, παιδιά, για από τώρα δωρεάν παιχνίδι, διότι ακόμα δεν έχω καταφέρει τίποτα. Θα το παίξω, παιδιά, και επίσης χώρο παιχνίδια θα αρχίσουμε να παίζουμε μόνο όταν φτάσουμε τις 100 εγγραφές. Ναι, έχω μικρός, το έχω για τώρα. Δεν θέλω 100k, ηρεμήστε. Και αυτό το βίντεο να ξεπεράσει το 100 like. Ναι, 100 εγγραφές και 100 like. Άντε, σπάστε το. Ναι, μήπως και καταφέρετε να παίξω και εγώ κανένα παιχνίδι του Minecraft, διότι προς το παρόν, ναι, τέλος πάντων. Φτιάχνουμε εδώ το ποτομάκι. Μπορεί να έχει κάποια παράσταση ο ήχος, παιδιά, ακόμα δεν έχω πάρει καλό μικρόφωνο. Είναι λίγο μούφα. Δηλαδή, άκουσα τις προβολές που έκανα στα προηγούμενα, ήταν τελείως χάλια. Θα μιλάω και λίγο πιο αργά. Εντάξει, δηλαδή, μπορεί να μην έχετε καταλάβει τα πάντα έως τώρα. Sorry για την ποιότητα, αλλά δες εδώ, έχω καλά γραφικά στον ουρανό τουλάχιστον. Αυτό είναι καλό. Μπορεί να μην ακούτε και τόσο... Όπα, κόλλησε. Τι? Ράσε με. Παιδιά, με έχει πρίξει, μου βάζει μια διαφήμιση και όλη την ώρα με πετάει έξω, δηλαδή... Ναι, δεν έχω το κανονικό Minecraft ακόμα, sorry guys, sorry. Σε λίγο καιρό, όταν θα καταφέρω να το πάρω, το κανονικό, θα παίξουμε και με mode. Έχω βρει ένα καλό mode, το οποίο ειδικά θα κάνουμε σκετσάκια, να ξέρετε, δηλαδή τύπου με σούπερ ήρωες ή... ξέρετε με τι θέλω να κάνω περισσότερο από όλα. Με κάτι με λικανθρώπους, ας πούμε, κάτι τέτοιο, αλλά δεν έχω βρει ακόμα το mode. Μπορεί να το βρω. Πάλι νυχτώνει ρε. Περιμένετε παιδιά, μισό λεπτάκι. Ορίστε, έτσι. Δεν θέλουμε νύχτα. Όπα, γιατί δεν έγινε? Κάτσε να το ξαναγράψω. Μισό ρε παιδιά. Έλα.
είναι τώρα? Α, να το, εντάξει. Καλά. Εντάξει. Λοιπόν, πατωματάκι. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Ωραία. Έτσι, έτσι. Θα φτιάξουμε και τείχους φυσικά. Θα έχει μέσα nether portal, ένα θησαυροφυλάκιο. Καλή προστασία φυσικά. Έχω βρει κάτι τέλειους τρόπους. Μπορείτε να πάρετε και στις ιδέες για το δικό σας σπίτι. Αν παίζετε Minecraft. Μπορεί κάποιοι να μην παίζουν Minecraft και απλά τους αρέσει να βλέπουν Minecraft. Τέλος πάντων, εγώ θα παίξω και άλλα παιχνίδια κάποια στιγμή. Έχω και άλλα παιχνίδια που μπορώ να σας δείξω, αλλά είναι λίγο λιγότερο βαρετά. Όποιον του αρέσει στο Roblox, αν ξεπεράσουν τα 25 άτομα που θα το γράψουν ότι μου αρέσει και καλά στα σχόλια το Roblox, τότε θα μου στείλετε και ένα παιχνίδι ποιος θέλει, το αγαπημένο του, να το παίξουμε, να δούμε τα κακά, τα καλά του, τι σκοπό του, ό,τι θέλετε. Δηλαδή μπορεί να το παίξουμε. Το Roblox δεν το λατρεύω και πολύ, αλλά μπορούμε να το παίξουμε αν το θέλετε. Τέλος πάντων, εσείς λογικά ξέρετε ποιος σας αρέσει και ποιος όχι. Οπότε, εγώ παιδιά παίζω αυτά που σας αρέσουν. Δηλαδή, γράψτε μου αν θέλετε να παίξω κάποιο παιχνίδι, το οποίο το ξέρετε, είναι δωρεάν. Εγώ παιδιά μέσα το παίζω. Κάποια στιγμή θα αρχίσουμε να παίζουμε και παιχνίδια που θέλουν αγορές. Να το αγοράσω. Αλλά σε λίγο καιρό, δηλαδή ας πούμε μετά τα Χριστούγεννα που θα έχω πάει και καινούργιο υπολογιστή ή λάπτοπ, κάτι τέλος πάντων. Θα προτιμήσω υπολογιστή. Αυτό. Πηγαίνετε, γράψτε σχόλιο τι θέλετε να παίξω, το παίζω. Πείτε μου. Λοιπόν, κοντεύουμε να τελειώσουμε με το πάτωμα. Είναι το πρώτο βίντεο, παιδιά, σας παρακαλώ. Μην μου γράψετε κακά σχόλια. Φύγε από εδώ, ρε, δεν είναι το σπίτι μου, ρε. Φύγε από εδώ, ρε, θα με γεμίσει ζυγλίτσα. Ξέρω αυτό δεν γίνεται, αλλά και πάλι φύγε από εδώ. Θα έχουμε και φάρμα, βέβαια. Πρέπει να έβαζα χωρίς ζώα. Φύγε από εδώ. Θέλω αυτή τη στιγμή να σκοτώσω όλα τα μωρά σου. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Λοιπόν, εσείς είστε μια μπουνιά. Πού είναι εσείς? Έλατε. Βαριέμαι τώρα να βγάλω σπαθί, έλατε. Έλα ρε μπρο, δεν μπορείς να χτυπήσεις. Και πού είναι και το άλλο, έλα εδώ, πέθανες. Τα μαράκια σου. Ωραία, συνεχίζουμε. Λοιπόν, βέβαια, ξέρω, ακόμα δεν είμαι και ο καλύτερος στο κτίσιμο, δηλαδή ας πούμε δεν ξέρω να το κάνω, τα κάνω όλα λάθος. Ξαναλέω, ακόμα δεν έχω καν υπολογιστή, γι' αυτό τα βλέπετε έτσι. Όταν θα πάρω υπολογιστή θα τα βλέπετε όλα πολύ καλύτερα, σας το υπόσχομαι. Επίσης ήχο, γιατί θα πάρω μικρόφωνο και σίγουρα καλύτερα γραφικά. Sorry guys, μπερδεύομαι. Μην παρεξηγείτε ρε φίλε τον ήχο, είναι λίγο χάλια και το ξέρω. Ξέρω εγώ κάποια στιγμή μπορεί να φτιάξει. Παράστε. Ωραία, ξέρεις κάτι, θα το... Ξέρετε, μπερδεύτηκα πολύ. Ωραία. Ξέρετε κάτι, θα το φτιάξω. Θα δω πώς θα το κάνω. Παιδιά, σας το χείζομαι μέχρι
μέχρι το τέλος των Χριστουγέννων θα έχετε καλύτερο ήχο και καλύτερα γενικά γραφικά. Ωραία. Και εδώ θα υπάρχει και η πισίνα, οπότε δεν το φτιάχνω, κρίμα είναι. Κι άλλο! Φύγε από εδώ! Φύγε! Μπράβο, από εκεί. Εντάξει, τώρα θέλω να πεθάνω. Λοιπόν, φτιάχνουμε σε επίπεδο κόσμο, οπότε το βάθος που μπορούμε να σκάψουμε είναι μέχρι 3 μπλοκάκια. Οπότε ξεκινήσουμε να κάνουμε την πισίνα, έτσι ακριβώς, η οποία θα είναι εσωτερικά και θα είναι και θερμινόμενη. Μπουρμπουλίδες, τζακούτσι. Θα δείτε. Ξέρω κάποιοι είναι pro players, αλλά κάποιοι δεν είναι και νομίζετε πώς θα το κάνεις τώρα, ρε φίλε, πώς θα το κάνεις τώρα αυτό. Οπότε θα δείτε. Επίσης θα βάζω και laser, πως το μπορεί κάποιοι να μην το ξέρουν, laser για να μην μπορούν να μπουν μέσα στο σπίτι μου. Ωραία. Λοιπόν, επίσης σίγουρα μια βάση θα πηγαίνει κάτω από των φίλων μου. Φίλοι μου, ελπίζω να μην βλέπετε αυτό το βίντεο. Βέβαια που θα το δείτε. Τέλος πάντων, θα με ψάξετε, το γνωρίζω. Έχω και ένα διχαλάκι, μωρέ. Είμαι λίγο αραστούλες τώρα που κάνω το βίντεο. Το όνομα μου το πραγματικό μπορεί να μην το μάθετε, αλλά πώς είναι ο Γόνκα, το ψευδόνυμό μου, παιδιά, θα είναι η Κόνκα. Ναι, ξέρω, είναι λίγο χαζόνομα, αλλά βγαίνει το επιθετό μου. Οπότε δεν μπορώ να σας πω το επιθετό μου. Αν σας το έλεγα θα καταλάβαινετε τι έλεγα. Τέλος πάντων, λοιπόν, έλα, κοντεύουμε, είμαστε τόσο κοντά, σε παρακαλώ. Ωραία, και τώρα ερχόμαστε εδώ άκρη. Άλλη μία και άλλη μία. Λοιπόν, ωραία. Λάθος. Λοιπόν, τι κάνω την ώρα λάθη, τέλος πάντων. Και κάτι να σπάσουμε και αυτό εδώ το πάνω, έλα πέτα. Βασικά τώρα που το σκέφτομαι είναι ωραίο σχέδιο αυτό να μπει σε ένα κολυμπό, αλλά όχι με χώμα σίγουρα. Δεν θα βγάζει ωραίο. Εμείς προσπαθούμε να το βγάλουμε έτσι. Κουχού, να είναι θερμενόμενο, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Κάτι να... Τι κάνει ρε φίλε, κολλάει, ναι. Λοιπόν, και πάλι ζητώ συγγνώμη για την ποιότητα και για τον ήχο, όλα αυτά. Επίσης, έχουμε και λέμε σε λίγο καιρό, ξέρετε πότε δείτε το βίντεο, θα κάνουμε ένα live ως part που με τους φίλους μου θα φροντίσω, ελπίζω τουλάχιστον, που θα φτιάξουμε όλοι τα σπίτια μας. Ωραία, θα κάνουμε διαγωνισμούς και μπορεί να έχετε δει κάποιους σε YouTube, τουλάχιστον ξέρετε ποιο είναι το καλό τώρα. Βασικά όχι, πήγα να το πω και με το έκανε ρε φίλε, έλα ρε. Ωραία, δίνουμε εδώ το σταχάκι μας. Είμαστε χειμώνα. Ναι. Όπα, κάναμε τρύπα, δεν πειράζει. Είμαστε χειμώνα. Θα έχουν αρχίσει βροχές σε όσοι μένουν στην Κρήτη. Όχι, σας έκανα spoiler να μένουν στην Κρήτη, αμάν.
πειράζει, στην Κριτζημένα δεν σας είπα σε ποια περιοχή. Έχουν αρχίσει τώρα πλέον οι βροχές. Και ρε φίλε, έχω ήδη κουραστεί. Διότι έχω πάει και κάποιες επισκέψεις κάπου αλλού, σε μια εξοχή, και με έπιασε η βροχή, η δυνατή που έκανα τις προάλλες. Δεν μπορούσα να φύγω. Δηλαδή, να σας δείξω με το Minecraft πώς ήτανε. Εδώ. Μισό. Δεν τελείωσε ακόμα. Σε λίγο θα αρχίσω να πέφτουν και κεραυνοί. Κάτσε. Πού το καλεί. Παιδιά δεν βρίσκω. Μισό λεπτό, κάτι ψάχνω. Α! Το έκανε. Έτσι ήταν ο καιρός. Με κεραυνούς, βροχή, ασταμάτητη. Φύγετε από εδώ. Ωπαρέ, εγώ δεν συμφωνήσω να χτάει το κόσμος. Ωπαρέ. Φύγε πάνω. Γύρι. Κάτι να ξαναφτιάξουμε για την καιρό. Sorry guys. Σας το έκανα τώρα, σας άλλαξα, ωραία, έτσι. Για να δούμε τώρα που θα πεθαίνουν όλα μαζί. Τι είναι. Είναι ακόμα ανοιχτά. Κάηκαν όλα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ωραία φίλε, γέννησε τις αράχνες τώρα και δεν πρόκειται να φύγουνε. Φύγετε από εδώ. Να βγάλω τα φανάρια. Αχ, φύγετε από εδώ εσείς. Έτσι. Θα δείτε γιατί το κάνω αυτό. Έχω έναν τρόπο για να βγάζει μπουλμπουλίθες. Ξέρω θα με παίρνει κάτω, αλλά αξίζει. Ίσως όμως να μην έπρεπε να το κάνω τόσο βαθιά. Τέλος πάντων. Ή μάλλον να το κάνω αυτό, όχι τέτοιο, όχι τζακούζι πισίνα, και να κάνω στο δεύτερο όροφο ένα τζακούζι. Να έχω και τη θέα των φίλων μου. Ναι, αυτό θα κάνω. Έχω ξανακάνει κάτι παρόμοιο, αλλά είχα κάνει βλακεία. Πότε. Παίρνουμε, θέλω στα μπλοκ, ωραία. Και παίρνουμε αυτό, τα μάρμαρα της πισίνας, και αυτό. Ναι, αυτό ξέρω, δεν είναι μάρμαρα, είναι λαζουρίτης, αλλά εντάξει, θα δείτε τι θα κάνω. Έτσι. Καλή ιδέα. Έτσι. Κάτσε κάτι από κάτω. Έτσι. Και τώρα έχει γίνει νύλα. Ωραία, εδώ. Να βρω πιο πάνω. Εδώ.
Και έτσι, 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 έτσι. Και πάμε εδώ, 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 εδώ. Νομίζω έχετε καταλάβει πώς θα πάει. Αχ, Θεέ μου. Έλα, έλα, έλα. Το έχω. Φτιάξουμε το πιο όμορφο σπιτάκι. Έλα. Έλα. Και. Ωραία, πάνε άκρες. Εδώ. Ωραία, και στα υπόλοιπα βάζω έτσι. Και έτσι. Και έχουμε και όλα, βάζουμε εδώ. Και εδώ. Και για τέλος, για να τελειώσουμε έτσι το κέντρο, βάζουμε αυτά. Και είναι σαν... Τέλος πάντων. Σίγουρα, βασικά, θα το κάνω με ένα μπλοκ αυτό τώρα, το πλάγιο. Ωραία. Όπα. Τι? Όχι, δεν είπα αυτό. Ξέρω τι σκεφτήκατε μόλις τώρα. Σταματήστε. Όχι, δεν το εννοούσα αυτό έτσι. Τραγουδάκι προσπαθώ να βγάλω. Όχι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ελάτε, δεν πειράζει, κοντεύουμε να τελειώσουμε την πισίνα. Έλα, εντάξει, βγαίνει ωραίο. Βγαίνει ωραίο. Έλα, βγαίνει ωραίο. Βγαίνει ωραίο. Δηλαδή, δείτε, να βγει όλο έτσι. Θα είναι τέλειο. Yep. Κάτσε, θα μου κάνω τα τραγουδάκια, διότι παίζει να φτιάξουμε όχι 100 σχόλια που είπα. Ξέρω εγώ. Βασικά όχι σχόλια, δεν είπα 100. Δεν πω σχόλια είπα, αλλά και πάλι δεν... Αντί για πες 100 σχόλια θα φτιάξουμε τα 1000 ή 500 για το σταμάτα ρε μιλές τραγουδάκια. Πάλι καλώς φίλος. Ρε φίλε! Σταμάτα να είσαι χαλασμένος! Ορίστε. Και πάλι λιχτώνει έτσι. Πού είναι ο ήλιος? Δεν είναι από πάνω. Α, είναι από πάνω, εντάξει. Ωραία, κάτσε μία. Διότι νομίζω ότι ό,τι βλέπω εγώ το βλέπετε και εσείς. Οπότε κάτσε να πληρώσουμε τη φωτεινότητα να βλέπετε σαν άνθρωποι. Γιατί κάποιοι ας πούμε δεν το βλέπετε έτσι σκοτάδι να μπορείτε να δείτε. Όπως εγώ από αυτή τη στιγμή παίζω σκοτάδι τέλος πάντων. Θα του κάνετε ας πούμε μέσα σε κανένα φως γεμάτο και θα βάλετε ψώνο το φωτεινότητα και θα ψώνω το βίντεο. Παιδιά, τα έχω περάσει κι εγώ, δηλαδή ξέρω από αυτά. Πιστεύω ότι και εσείς ξέρετε. Γράψτε μου αν έχει κάποιες από αυτό το κανάλι και να το έχει μόλις αρχίσει ή γενικά αν έχει κανάλι. Θα ήθελα να το ψάξω, να του κάνω like σε βίντεο, να του κάνω εγγραφή. Ό,τι και αν παίζει, δεν με νοιάζει, ό,τι και αν κάνει. Εγώ παιδιά κάνω σε άλλους εγγραφή. Μόνο και μόνο. Επειδή ξέρω εγώ μου το λένε ή τέλος πάντων μ' αρέσουν ως τύπος. Αν μου κάνεις σχόλιο και μου πεις εγώ έχω,
τότε μου αρέσει πολύ ως τύπος και θα σου κάνω εγγραφή. Γράψε μου μόνο το όνομα του καναλιού σου να μην πάρω και κάνω εγγραφή σε όλα τα κανάλια. Πω. Ξέρω εγώ. Έλατε, κοντεύουμε. Έλα. Λίγο ακόμα. Έλα. Και και τουτ. Τελείωσε η πισίνα. Μόνο αυτό το κομμάτι είναι. Δεν το κάνω ποτέ αυτό. Λοιπόν. Εδώ πέρα πισίνα. Ωραία. Λέω να ξεκινήσουμε σιγά σιγά το δεύτερο όροφο. Ωραία. Βασικά ξέρεις τι. Βάζουμε. Λοιπόν. Όχι βασικά. Ξέρετε τι. Θα τα πούμε την επόμενη φορά ή θέλετε κι άλλο. Ωραία. Θα κάνω λίγο ακόμα. Γιατί το έχω προχωρήσει λογικά το βίντεο. Ωραία. Λοιπόν. Ωραία, θα κάνω άλλη μια γραμμή τέτοια. Και μετά το κλείνω, παιδιά. Κουράστηκα. Έλα, θα έρθει κοντά. Μέσα στο Σαββατοκύριακο θα έρθει. Το υπόσχομαι. Ή μπορεί και αύριο. Ή μπορεί και σήμερα. Δεν ξέρω. Θα το δω. Θέλω πρώτα λίγο να ξεκουράσω. Γιατί κουράστηκα λίγο. Είναι κουραστικό αυτό ωστόσο. Να είσαι όλη την ώρα. Έλα, βάλε και βάλε. Είναι κάπως κουραστικό. Έλα, αυτό το κάνω γρήγορα. Όχι, έφυσα κοινό. Όχι. Και τελευταία ευθεία. Όχι. Και τούτο. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Και για... τέλος πάντων, θα το φτιάξουμε. Μπορεί να κάνω και άλλο βίντεο. Κοντά θα κάνω σίγουρα. Θα δείτε πώς τελειώνει αυτό το μέρος πια, διότι όπως βλέπετε έχω καλές ιδέες εδώ. Βέβαια δεν μου αρέσει έτσι που είναι σερκάκι. Νομίζω δεν έρχεται και πολύ καλά. Θα το φτιάξουμε, ό,τι και είναι. Πάνω τζακούζι, πόρταλ θα έχει κάπου εδώ, ή κανένα σαλονάκι. Πόρταλ νομίζω θα μπει κάπου από εδώ ή από εδώ. Νομίζω μπροστά από την πισίνα θα. Τέλος πάντων, θα το δούμε την επόμενη φορά και για την επόμενη φορά ένα like και subscribe. Παιδιά, είναι δωρεάν. Απλά κάντε το. Άμα σας αρέσει το βίντεο, δεν λόγο να μην κάνετε ένα like. Και άμα πιστεύετε ότι θα θέλετε να δείτε τη συνέχεια του σπιτιού, γιατί δεν κάνετε ένα subscribe. Και πατήστε και το κατεμπενάκι να δείτε πότε θα ανέβει το επόμενο. Άντε. Και τα λέμε! Όπα, γιατί δεν έκλεισε.